Tarxin għamluhom 2 ftit minuti wara. Farija nqabad f'pożizzjoni ta' offside iżda ħalla l-ballun għal sieħbu. Benes laħaq fuq il-ġirja u qassam lejn Farija li ddawar fix-xibka. Nofsi għal-lob Tarxin marru fil-vantaġġ. James Brinkat kien moti passaġġ tajjeb għal-ġirja mal-faxxa xellugija u krossja fil-kaxxa u nix der li neutralizza iżda waqqa l-ballun. Farija ma kien fadallu xejn li jitfa' fix-xibka. Naxxari protestaw għal-fawl fuq il-goalkeeper iżda l-gowl ġie moti. Tmiem l-ewwel taqsima skorta wieħed b'xejn favur Tarxin. Ξαναμπαίνει στο παιχνίδι με τον Ρικαρντίνιο που για πρώτη φορά έρχεται σε επαφή με τα δίχτυα από τότε που ήρθε στην Καλιθέα. Ξανά εδώ είναι ο Ρικαρντίνιο που γυρίζει πολύ ωραία η προβολή από τον Σμιγλή, το δοκάρι και η απόκρουση ή από τον Σταύρου είναι. Να δω και πάλι. Πολύ δύσκολη αριθμή της φάνελας της Καλιθέας. Και στη συνέχεια βάζει ένα γκολ απίστευτο. Ζάκσον και Ρικαρντίνιο. Βραζιλιάνικη συνεργασία από τα αριστερά. Καλό το σούτ, απέκρουσε ο Αφανασόπουλος και στα ίσα. Ξανά η φάση. Ο Ρικαρντίνιο. Στρονική τραβήχτηκε πάνω του, ο Κρισμάρεβιτς άφησε κενό. Φαρία τρέχει με την μπάλα, συγκλίνει, Ρόκτς, βρήκε τον Μπούζα. Οι κόντρες βγάζουν ευνοημένο τον Μπούζα, εκπληκτικό τακουνάκι για τον Φαρία, σουτ, η επέμβαση του Ταΐρη. Αυτό που λέγαμε, πρόκειται για έναν από τους καλύτερους στην Καλιθέα, είχε προηγηθεί ο τακουνάκι του Μπούζα, δεν υπάρχει offside φυσικά, από δύσκολη γωνία, όμως έδειξε πανέτοιμος, ενώ έχει κάποιο πρόβλημα τώρα. Πιάνει τον δεξιό του Αμαντρέα. Το θέμα... Ρικαρντίνιο στην αντεπίθεση για την Καλιθέα. Ρικαρντίνιο εξαιρετικός με την μπάλα στα πόδια, δοκιμάζει ένα συρτό σουτ.
fl-istess azzjoni. U vittorjoża żgur rridu ikellef saħansitra darbtejn wara xulxin fl-istess azzjoni. U vittorjoża l-istess plejer jagħti u jsib lil Farija il-dribbling fin tiegħu fl-istess plejer jagħti u jsib lil Farija. That's